Το ιόδιο είναι μια χημική ουσία που επιτρέπει στον θηρεοειδή αδένα να παράγει ορμόνες και ελέγχει τα επίπεδα ενέργειας. Κύρια πηγή πρόσληψης μέσω της διατροφής μας είναι το ιωδιούχο αλάτι, βρίσκεται όμως και σε τροφές όπως τα ψάρια και τα θαλασσινά και σε μικρότερες ποσότητες στο γάλα, στο αυγό, στο ψωμί και στα λαχανικά. Σε ποιες ομάδες του πληθυσμού είναι συνηθέστερη η έλλειψη ιωδίου? Αν και σήμερα είναι αρκετά σπάνια στον γενικό πληθυσμό των ανεπτυγμένων χωρών, η ανεπάρκεια ή έλλειψη ιωδίου διαπιστώνεται σχετικά συχνά μεταξύ των εγγύων και των γυναικών που θυλάζουν. Οι ανάγκες του οργανισμού της γυναίκας σε ιώδιο είναι αυξημένες σε αυτές τις δύο φάσεις της ζωής της, καθώς το ιώδιο παίζει ρόλο κλειδί στην ανάπτυξη του θηρεοειδούς αδένα του μωρού. Καθώς το ιώδιο βρίσκεται κυρίως σε τροφές ζωικής προέλευσης, γάλα, αυγό, θαλασσινά, ψάρια, αυξημένο κίνδυνο για ανεπάρκεια ή για έλλειψη εκτιμάται ότι διατρέχουν και όσοι ακολουθούν αυστηρά χορτοφαγική, διατροφή. Ποια συμπτώματα προκαλεί η έλλειψη ιωδίου? Η έλλειψη ιωδίου προκαλεί εμφανή συμπτώματα όταν είναι αρκετά σοβαρή. Μπορεί να διαπιστωθεί με μια ανάλυση ούρων, ωστόσο πρέπει η εξέταση να επαναληφθεί αρκετές φορές, 10 ή και 12, για να υπολογιστούν με ακρίβεια τα επίπεδα ιωδίου στον οργανισμό, και αυτό γιατί οι διακυμάνσεις που παρουσιάζουν από μέρα σε μέρα ή και από ώρα σε ώρα είναι μεγάλες. Σε γενικές γραμμές, τα τρία παρακάτω συμπτώματα θεωρούνται τα πλέον χαρακτηριστικά της έλλειψης ιωδίου. 1. Βρονχοκύλι, διόγκωση του θηρεοειδούς αδένα, όταν η πρόσληψη ιωδίου βρίσκεται κάτω από τα 100 μικρογραμμάρια, την ημέρα, αυξάνεται η παραγωγή της θηρεοειδικής ορμόνης TSH, θηρεοειδοτρόπος ορμόνη ή θηρεοτροπίνη. Το αποτέλεσμα είναι η διόγκωση του θηρεοειδούς αδένα, κατάσταση γνωστή ως βρονχοκύλι. Η βρονχοκύλη είναι το συνηθέστερο σύμπτωμα της έλλειψης ιωδίου. Μερικές φορές η διόγκωση του θηρεοειδούς είναι εμφανής, προκαλώντας ένα μικρό πρίξιμο στον λαιμό, στο σημείο που βρίσκεται ο αδένας, ή μπορεί και να διαπιστωθεί τυχαία κατά τη διενέργεια υπερήχου ή αξονικής τομογραφίας. Η βρονχοκύλη μπορεί επίσης να προκαλέσει δυσκολία κλατήπωσης ή δύσπνοια. 2. Υποθηρεοειδισμός, σε περίπτωση που η πρόσληψη ιωδίου βρίσκεται κάτω από τα 10 του 20 μg την ημέρα, είναι πιθανό να παρατηρηθεί μειωμένη παραγωγή θηρεοειδικών ορμονών, υποθηρεοειδισμός. Στα τυπικά συμπτώματα του υποθηρεοειδισμού περιλαμβάνεται η κόπωση, η ανέτεια αύξηση του σωματικού βάρους, η τριχόπτωση, η ξηρότητα των μαλλιών και του δέρματος, η δυσκυλιότητα, η ευαισθησία στο κρύο, το πρίξιμο στο πρόσωπο, η τραχύτητα της φωνής, ο μυϊκός πόνος, η κακή διάθεση, η αποδυνάμωση της μνήμης κυρίως. Α-μέτονο 3. Επιπλοκές στην εγκυμοσύνη ή αναπτυξιακές διαταραχές στο παιδί στις γυναίκες. Η έλλειψη ιωδίου συνδέεται στενά με επιπλοκές όπως η υπογονιμότητα, οι επαναλαμβανόμενες αποβολές, ο πρόωρος τοκετός, η θνησιγένεια, γέννηση νεκρού και οι συγγενείς ανομαλίες στο μωρό. Τα μωρά των οποίων οι μητέρες παρουσίαζαν έλλειψη ιωδίου κατά την εγκυμοσύνη ή την περίοδο του θυλασμού ενδέχεται να παρουσιάσουν νοητικά ελλείμματα, καθυστέρηση στην ανάπτυξή τους ή διαταραχές του λόγου και της ακοής. Ήπια έως μέτρια έλλειψη ιωδίου συνδέεται επίσης με τον αυξημένο κίνδυνο για ΔΕΠΗ στα παιδιά. Ποια είναι η συνιστόμενη ημερήσια δόση ιωδίου? Οι ενήλικες, άντρες και γυναίκες, χρειάζονται καθημερινά περίπου 150 μg ιωδίου.
Στην εγκυμοσύνη, οι ανάγκες του γυναικείου οργανισμού σε ιώδιο αυξάνονται και φτάνουν τα 220 mg την ημέρα, ενώ η συνιστόμενη ημερήσια πρόσληψη είναι ακόμη μεγαλύτερη κατά τον θυλασμό και φτάνει τα 290 mg την ημέρα. Ενδεικτικά, μία μερίδα μπακαλιάρος 85 γραμμαρίων παρέχει 63-99 mg ιωδίου, ενώ ένα ποτήρι γάλα, περίπου 240 ml, μπορεί να περιέχει από 88 έως 168 mg ιωδίου. Το ιωδιούχο αλάτι μπορεί να καλύψει τη συνιστόμενη ημερήσια δόση των 150 mg ιωδίου σε ποσότητα που ισοδυναμεί με μόλις μισή κουταλιά του γλυκού. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας σε περίπτωση που εκδηλώνετε ανησυχητικά συμπτώματα που μπορεί να υποδηλώνουν έλλειψη ιωδίου στον οργανισμό ή διαταραχή της λειτουργίας του θηρεοειδούς αδένα. Πηγή: Prevention.com, Healthline.com. Δείτε και αυτό, 9 ανησυχητικά σημάδια που στέλνει ο θηρεοειδής. Υποθηρεοειδισμός. Τι πρέπει να τρώτε και τι να αποφεύγετε. Δερματολογικά συμπτώματα που φανερώνουν πρόβλημα στον θηρεοειδή. Εικόνες.